Καλό μεσημέρι, κύριε Καμένε. Επειδή λοιπόν έχετε γνώσεις για το θέμα, σημαντικές, δεν περίμενα προσωπικά ότι αυτή η Επιτροπή δεν θα εντόπιζε ποινικές ευθύνες σε κάποιους. Ειλικρινά σας λέω ότι εγώ έχω ευνηδιαστεί και μάλιστα νωρίτερα έλεγα ότι κάποιοι ακροατές μας το έγραφαν τις περασμένες ημέρες, τις περασμένες εβδομάδες ότι μην περιμένετε. Εγώ ήμουν πιο αισιόδοξος. Οφείλω να πω λοιπόν ότι έπεσα έξω, κύριε Καμένε. Νομίζω ότι και μετά τη Siemens δεν έπρεπε να είσαι αισιόδοξος. Να σας πω κάτι. Εγώ έχω πραγματικά απογοητευτεί πλήρως. Έχω συγκλονιστεί με αυτό που γίνεται. Για το θράσος δηλαδή που ουσιαστικά λέμε στους πολίτες ότι ακούστε να δείτε, κόβονται για πάντα οι σχέσεις μεταξύ πολιτικής και πολιτών. Διότι όταν βλέπουν οι Έλληνες πολίτες επί 2 χρόνια να μιλάμε για το θέμα της Siemens, να μιλάνε οι υπουργοί για αποζημιώσεις που θα διεκδικήσουμε, όταν μιλάμε για ποινικές ευθύνες που δεν παραγράφονται λόγω των εγκλημάτων που προβλέπονται στις διεθνείς συνθήκες, όπως το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, όπως η συμμετοχή σε οργανωμένη εγκληματική ομάδα. Έχουμε συλλογή υπογραφών των βουλευτών που προτείνανε τη σύσταση της προανακριτικής για να προχωρήσουμε ουσιαστικά σε κατάρτιση της διερεύνησης του σκανδάλου της Siemens. Και σήμερα, όταν παραπέμπεται ο Άκης Τσοχατζόπουλος στην πρώτη φάση για όλα αυτά τα οποία έγιναν, εν συνεχεία όλοι οι άλλοι δεν έχουν δει ούτε το θύμα, ούτε το φόνο, ούτε το μαχαίρι, νομίζω ότι πια οι πολίτες κάνουν κάθε δυνατότητα επαφής με το πολιτικό κατεστημένο του τόπου. Μάλιστα. Και στο λέω με πλήρη ευθύνη αυτή, γιατί για το σκάνδαλο των υποβρυχίων το ξεκίνησα από το 1998 με ερωτήσεις στη Βουλή. Προχώρησα ο ίδιος σε καταθέσεις προανακριτικές οι οποίες είχαν δεσμευτεί και θα σας πω 2 μόνο στοιχεία. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να σας πω. 2 από τις εταιρείες ελληνικές οι οποίες πήραν τα αντισταθμιστικά ωφελήματα για τα υποβρύχια και τα οποία ουσιαστικά εξελίχθησαν μετά τον Άκη Τσοχατζόπουλο το 2002 και μετά, δεν έχουν καν υπογράψει σύμβαση με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Δηλαδή, υπάρχει εταιρεία, και θα σας πω και το όνομα, η οποία δεν υπάρχει πλέον, η εταιρεία Γερμανός, η πρώην Γερμανός, η οποία συμφώνησε αντισταθμιστικό ωφέλιμα για να φτιάξει ένα εργοστάσιο στη Βόρεια Ελλάδα. Το εργοστάσιο αυτό πληρώθηκε από τα αντισταθμιστικά ωφέλιμα των υποβρυχίων. Το ίδιο εργοστάσιο, για το ίδιο ακριβώς εργοστάσιο, βγήκε επιδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πληρώθηκε δηλαδή 2 φορές, και αυτό δεν αποτέλεσε ούτε καν στοιχείο προς εξέταση της Επιτροπής. Μάλιστα. Εμένα δεν με καλέσαν, ούτε αυτούς καλέσαν όμως. Ναι. Δεν έπρεπε να καλέσουν μια εταιρεία η οποία πήρε λεφτά και δεν είχε υπογράψει καν σύμβαση. Εδώ βέβαια υπήρξαν... Θα έπρεπε, αλλά δεν συνηθίζουμε στον πολιτικό κόσμο να βλέπουμε... Εδώ είναι έγκλημα. Δεν ξέρω αν έχουν αρχίσει να μοιράζουν ήδη τις νομοποιημένες φούντες στους πάντες, αλλά δεν θεωρώ ότι οι πολίτες πρέπει να αντιμετωπίσουν το ηλίθι από την κυβέρνηση και το πολιτικό κατεστημένο. Είναι ντροπή πια. Πάντως, εγώ ντρέπομαι. Καλά το επισημαίνετε αυτό. Ότι υπάρχει νομίζω ζήτημα ανάμεσα πλέον στον κόσμο και στο σύστημα, έτσι ακριβώς όπως έχει διαμορφωθεί. Το θέμα είναι τι μπορεί να γίνει, κύριε Καμένε. Τι μπορεί να κάνετε δηλαδή. Τι να γίνει τώρα. Μα τώρα νομίζω ο κόσμος του κάνουμε και πλάκα. Ναι, να σας νομίζω ο κόσμος του κάνουμε και πλάκα. Αν είχατε εικόνα από τα μηνύματα που έρχονται γενικότερα για το θέμα αυτό, πραγματικά θα απογοητευόσασταν νομίζω περισσότερο. Εγώ έχω απογοητευτεί πλήρως. Δεν σας κρύβω ότι σκέφτομαι πολύ σοβαρά ότι εγώ δεν έχω θέση σε αυτό το πολιτικό σύστημα. Ότι δεν μπορώ πια να προσφέρω, δεν μπορώ να εκπροσωπώ πλέον τους πολίτες οι οποίοι με στείλαν σε ένα εκπροσωπό στο κοινοβούλιο. Δηλαδή σκέφτεστε να παραιτηθείτε, θέλετε να φύγετε? Ναι, να παραιτηθώ και σκεφτώ να φύγω. Διότι συμμετέχω σε μια κωμωδία. Σε μια κωμωδία η οποία παίζεται από έναν θίασο μέσα στο κοινοβούλιο αυτή τη στιγμή και από την άλλη μια τραγωδία η οποία παίζει σε κάθε ελληνική οικογένεια. Και ξέρετε κάτι, κύριε Υπουργέ, το πρόβλημα από Σεπτέμβρη θα είναι το εξής, ότι δεν είμαι πολύ σίγουρη ότι θα αρκεί μία δήλωση του οποιοδήποτε κυβερνητικού εκπροσώπου ή υπουργού ότι στα επεισόδια και στους προπυλακισμούς των πολιτικών προσώπων βρίσκεται από πίσω ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν νομίζω ότι θα αρκεί αυτή η δικαιολογία. Αφήνετε την εντύπωση, έκλεισε το σκάνδαλο της Siemens με συνοπτικές διαδικασίες. Το κλείσανε, διότι εδώ πέρα η χώρα είναι υποκατοχήν. Εδώ υπάρχει μια υπερκυβέρνηση
πάνω από την νόμιμα εκλεγμένη κυβέρνηση από τον ελληνικό λαό, η οποία είναι με την πόντα του κατοχικού στρατού. Η κυρία Μέρκελ φαίνεται ότι επέβαλε να μην ζητηθεί καμία αποζημίωση στο θέμα της Siemens, να μην ψάξουν παρακάτω τίποτα και το ίδιο για τα υποβρύχια. Ναι, να σας πω όμως κάτι. Δηλαδή με αυτούς που έρχονται εδώ ως στρατός κατοχής την επόμενη εβδομάδα μετά το Μνημόνιο 2, προκειμένου να είναι οι παρατηρητές και να βάλουν τον κύριο Πανδρέου να αποτελεί ένα μπιμπελό στο γραφείο του Έλληνα Πρωθυπουργού, σε κάθε Υπουργείο έναν επίτροπο, εδώ φαίνεται πια ότι επιβάλλανε πλέον και να κλείσουν όλες οι υποθέσεις που έχουν να κάνουν με οτιδήποτε αφορά τη Γερμανία. Μάλιστα. Να σας πω κάτι. Αυτό όμως είχε διαφανεί από τον τρόπο που η Γερμανία διαχειρίστηκε το θέμα της Siemens στο εσωτερικό της. Άλλαξε διοίκηση και έκανε μια δημόσια δήλωση ο Υπουργός Οικονομικών, ο Γερμανός, ότι η κυβέρνηση έχει απόλυτη εμπιστοσύνη στη Siemens. Αφού λοιπόν αυτό είχε διαφανεί, εμείς γιατί επιμέναμε ότι πάμε να ξεκαθαρίσουμε ένα σκάνδαλο αφού δεν είχαμε σκοπό να το κάνουμε? Να σας πω, δεν συμφωνώ μαζί σας, διότι η Γερμανία, η Siemens μάλλον, πλήρωσε αποζημίωση σε χώρες της Αφρικής, δεν σας λέω όπως στις ΗΠΑ, σε αφρικανικές χώρες που οι δημοκρατίες δεν έχουν ακόμα εγκατασταθεί καλά, πλήρωσε αποζημίωση για τις απάτες τις οποίες έκανε με δωροδοκίες και ούτω καθεξής. Και βεβαίως η Siemens, σας λέω ότι είχε εγγράψει στον προϋπολογισμό της, έχει εγγραφεί στον προϋπολογισμό της Siemens, ποσών για την αποζημίωση του ελληνικού δημοσίου. Διότι η δωροδοκία η οποία έγινε είναι αποδεδειγμένη. Και τι έγινε, και τι έγινε, κύριε Καμένε? Τι έγινε, πραγματικά δεν το καταλαβαίνω τι έχει γίνει. Πότε το έγραψαν το ποσό αυτό για την αποζημίωση? Το είχαν υπολογίσει μάλλον? Από πρόπερση. Από πρόπερση. Και όχι μόνο αυτό. Και γιατί δεν το έχουμε εισπράξει ακόμα? Ο κύριος Μπαμπούκης μέχρι πριν από μια εβδομάδα, στη συνέντευξή του που έδινε, σε απαντήσεις στη Βουλή, έλεγε ότι θα προχωρήσουμε σε αποζημίωση. Αφού δεν βρήκαμε, λέει, συμβιβασμό, πάμε σε αποζημίωση. Το ίδιο είπανε πριν από μια εβδομάδα πάλι, όταν προέκυψε θέμα με τις γερμανικές αποζημιώσεις για την απόφαση που επάρθηκε στο δικαστήριο της Χάγης. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ όμως φαίνεται ότι είναι ισχυρότερα των πάντων η γερμανική επικυριαρχία επί του ελληνικού κράτους. Μάλιστα. Στο χέρι σας είναι όμως να... Και δυστυχώς, αντί να αντισταθούμε ως Έλληνες και όσο οφείλουμε να κάνουμε, όχι απλώς να διστεκόμαστε, αλλά κάνουμε την πάπια. Και εκτελούμε διαταγές των Γερμανών κατακτητών. Ναι, αλλά αυτό σας φέρνει απέναντι στην κοινωνία και πρέπει να το προσέξετε. Μα τι να προσέξουμε, δεν υπάρχει, να σας πω κάτι. Εγώ σας λέω ότι δεν μπορώ να πω στους ανθρώπους τους οποίους εκπροσωπώ ότι πια μπορώ να τους συνεχίσω να τους εκπροσωπώ. Πραγματικά σας λέω, σκέφτομαι πολύ σοβαρά να σηκωθώ να φύγω, διότι βλέπω ότι πλέον καταλύει το Σύνταγμα. Επιγραμματικά σκέφτεστε δηλαδή να παραιτηθείτε ή σκέφτεστε να μην βάλετε ξανά υποψηφιότητα? Όχι να παραιτηθώ, τι θα πει να βάλω υποψηφιότητα? Να παραιτηθείτε. Τι να παραιτηθώ, όταν βλέπω ότι δεν μπορώ να λειτουργήσω πλέον ως εκπρόσωπος του ελληνικού λαού, όταν βλέπω ότι όλα κουκουλώνονται με αποφάσεις, όταν βλέπω ότι καταργεί τη Βουλή. Εδώ πέρα μου απειγορεύει ουσιαστικά να μιλήσω στο μεσοπρόθεσμο. Και ήδη σας λέω ότι σήμερα πήγα στη Βουλή μετά από ένα μήνα. Από ποιον σας απαγορεύτηκε να μιλήσετε? Από τον κύριο Πετσάλινικο. Ήταν η πρώτη φορά στη συζήτηση του μεσοπροθέσμου που δεν εξαντλήθηκε ο κατάλογος. Δεν εξαντλήθηκε ο κατάλογος των βουλευτών, όπως προβλέπει το Σύνταγμα, για να μην μιλήσω για τα CTS. Απλά πράγματα. Λοιπόν, αυτά που συμβαίνουν θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι είναι πολύ σοβαρά και αφορούν τη δημοκρατία μας. Δεν υπάρχει θέμα για πολιτική αντιπαράθεση κομμάτων. Εδώ είναι θέμα πλέον θεσμικό. Και είναι θέμα το οποίο θα οδηγήσει σε τραγικά γεγονότα στη χώρα μας. Πιστεύετε ότι πρέπει να πάμε σε εκλογές? Πιστεύω καταρχήν ότι θα πρέπει να αποκατασταθεί η εθνική κυριαρχία. Εδώ πέρα πια έχει καταργηθεί η εθνική κυριαρχία. Και βεβαίως και εκλογές. Και πρέπει να αποφασίσουμε όλοι μας ότι πια υπάρχει και ένα άρθρο του Συντάγματος. Επιγραμματικά πείτε μας, γιατί πάμε σε δελτίο. Το Σύνταγμα της χώρας, και κλείνω με αυτό, ναι, υπεύθυνος για το Σύνταγμα της χώρας είναι ο κάθε Έλληνας πολίτης. Είναι το κρατελεύθερο άρθρο του Συντάγματος. Η τήρηση του Συντάγματος επαφείται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Δεν υπάρχει άλλη διάταξη πλέον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.